Τι είναι ρε Φρυσιδίκουλα? Τι είναι ρε Φρυσιδίκου? Τώρα μιλάω. Σπρώξε την καρέκλα. Έλα από εδώ. Κάτσε από εκεί και σε λίγο θα σου δώσω να τον ταΐσεις κι εσύ. Εδώ. Ναι. Τι να πάρει την καρέκλα και βάλει την εκεί που σου δείξα. Λίγο πιο πίσω. Εκεί. Όλα. Άντε ρε. Άρε, τον ήχη μου ρε Γιουστό. Βρε Γιουστάκο, τον ήχη μου. Βρε τον ήχη μου ρε. Βρε τον ήχη μου. Να, ανέβα σε αυτό το δάχτυλο. Ανέβα. Τον ήχη μου αυτό ρε βλάκι. Ρε βλάκι τι. Τώρα μου φας το άλλο τον ήχη. Να του φάει αυτό. Φάτο. Σιγά, θα σοριαστείς. Γιο. Όχι αυτό ρε. Να αυτό. Αυτό ρε το δάχτυλο ρε. Αυτό ρε βλάκα το δάχτυλο. Όχι αυτό το δάχτυλο ρε, αυτά που μου πονάνε ρε εκεί στο τραβάς. Μπράβο, αυτό. Όχι αυτό. Άι ρε γύφτο, να πάρε αυτό το δάχτυλο εκεί παίξει, πάρε αυτό το δάχτυλο. Πονάει ρε μάλλον, ρε βλάκα, πονάει ρε, ρε εσύ.
Βρε πονάει ρε. Κοίτα να δεις μανία. Ρε κερατούκλι. Ρε κερατούκλι. Κοίτα μανία. Εκεί να μου πιάσει τον ήχη που θέλει αυτό. Το κλείνω και μετά μου βγαίνει το άλλο. Ρε, γι' αυτό. Κοίτα πώς θα σταματήσει τώρα. Καλό Γιάννη. Κοίτα πάλι. Έγινε η αλλαγή.